Γεια σας παιδιά, Ορφέας εδώ. Είμαστε σήμερα λίγο πιο έξω από την Μπροσοτσάνη. Έχει πάπιες. Εδώ έχει πάπιες. Ορνάτες. Έχει και χήνες. Εκεί πέρα είναι και το μέρος τους. Το βίντεο αυτό το κάνω για να σας το στείλω αύριο, δηλαδή για σας σήμερα, αλλά να ξέρετε ότι το ανέβασα χθες. Αυτό εδώ είναι για να λέει τις χήνες καλημέρα και καληνύχτα. Εκεί είναι το κέντρο ενημέρωσης επισκεπτών. Εκεί έχει ένα άλλο μέρος. Πάμε να κάνουμε μια μικρή βολτίτσα για να δούμε λίγο την περιοχή. Σχετικά με αυτό έχει άπλιστα χόρτα. Έχει πάρα πολλά. Το θέμα είναι ότι το βίντεο αυτό δεν θα κρατάει πολύ. Ήθελα να σας δείξω ότι, γιατί σήμερα, χθες τέλος πάντων, πήγα σε νερετσουλήθρες, και αφού πήγα σε νερετσουλήθρες, είπα να σας κάνω ένα mini vlog που πάω στην Μπροσοτσάνη. Τώρα είμαι λίγο έξω από την Μπροσοτσάνη. Δεν ξέρω άμα είστε από εδώ κανένας, από τους 66-67 πόσους είναι. Τέλος πάντων, πάμε προς την καταφετέρια να κάνουμε και μια βόλτα σε αυτό εδώ το μέρος. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο όπου κάνω και δείχνω μέρη αντί να παίζω, έτσι για αλλαγή. Δεν είναι μερικές χίλιες από κοντά. Μια κοιτάει και στην κάμερα. Κοίτα το πουλάκι. Έτσι, μπράβο. Τέλος πάντων, εδώ πέρα είναι το μέρος. Εντάξει, απαγορεύεται το ψάρεμα σίγουρα. Εδώ πέρα έχει και άλλα μέρη. Είναι και μέσα στο δάσος. Πριν είχα βρει και μερικές ράγες τρένου. Μετά εδώ πέρα έχουμε άλλο ένα δέντρο. Έχουμε και άλλα πράγματα. Συγγνώμη για αυτή τη μικρή καθυστέρηση. Τέλος πάντων, πριν λίγο είχαμε βρει μερικές ράγες τρένου πίσω από αυτό το μέρος. Να σας το ζουμάρω για να μην πηγαίνω εκεί τώρα. Είναι εκεί πέρα. Δεν ξέρω τώρα άμα φαίνονται ή όχι. Είναι εδώ που περπατάει μια τύπισσα και έρχονται έως εδώ. Δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Είναι πλούσιο από δάση. Έχει και μερικά άλλα πράγματα που θα σας τα δείξω. Πρώτα απ' όλα έχει πάρα πολλές λίμνες. Εδώ έχει κάτι ράγες, ξέρω εγώ. Να, εδώ είναι το μέρος όπου περνούσε το τρένο λογικά. Εδώ είναι μια γέφυρα που θα πέσουμε στον τάφο. Οι χήνες για κάποιο λόγο δεν το κραυγάζουνε. Γιατί, δεν ξέρω. Τώρα εδώ έχουμε ένα μνημείο που γράφει κάτι αραμαϊκά. Λέει ο Δήμος Δράμας δεν ξεχνά τους 1.200 Εβραίους συμπολίτες που συνελήφθηκαν στις 3 Μαρτίου του 1943 και εξοντώθηκαν από τους Γερμανοβουλγάρους κατακτητές. Δράμα 9 Πέμπτου του 1999. Δήμος Δράμας, Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο. Αυτό λέει. Και εδώ πέρα είναι και του Ισραήλ το αστέρι. Από εδώ πέρα υπάρχει και κάτι άλλο. Πήγα πριν, δεν έχει κάτι. Εδώ λογικά κάνουν τα μέρη για τη συναυλία, ξέρω εγώ. Εκεί είναι το μέρος όπου ήμασταν πριν λίγο. Εκεί πέρα πάμε να δούμε τι έχει.
Εδώ είχε ένα μέρος για να κολυμπάνε όλοι. Έχει και μερικά ψαράκια. Όπως εδώ πέρα. Έχει μερικά κάπου εκεί μέσα. Έχει και εκεί πέρα άλλο ένα μέρος, αλλά εδώ έχει λίμνη πάρα πολύ. Ξέρω εγώ. Δίπλα έχει μια καφετέρια εκεί μέσα. Παιδιά, κάτι βρήκαμε. Τι είναι αυτό? Παίζει, παιδιά, να είναι αεροδιός. Και εδώ είναι σπάνιος αυτός. Τέλος πάντων, πάμε και σε ένα άλλο μέρος. Εδώ πέρα είναι μια γέφυρα που ήρθε η ώρα να δείξουμε πόσο καλό παρκούρ έχουμε. Πηγαίνοντας σε ένα μέρος όπου είναι λίγο προϊστορικό, ξέρω εγώ. Τόσο αυτού δεν είπα, νομίζω, το καλό ξεκίνημα. Ορθόσευση εδώ. Εδώ είναι όλο το μέρος. Ξέρω εγώ. Εδώ πέρα είναι ένα μέρος ιστορικό. Δεν ξέρω το πόσο είναι, θα προσπαθήσω να ψάξω. Εκεί πέρα έχει μια πινακίδα, αλλά δεν έχω ιδέα που χρησιμεύει. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα είναι ένα άλλο μέρος. Εκεί πέρα δεν ξέρω, λογικά για κάποιο λόγο το έχουν κλείσει. Εδώ έχει και μια θάλασσα. Βασικά είναι μια λίμνουλα μέσα στη βρώμα. Δεν ξέρω γιατί. Εδώ πέρα είναι ένα τραπέζι ιστορικό και αυτό. Πάμε να διαβάσουμε το γιατί και το πώς. Ήρθε η ώρα να πάμε στο μέρος όπου λέγαμε, που μιλάει λογικά για τα κτίρια, αλλά πάμε να δούμε. Ναι, για το κτίριο μιλάει αυτό εκεί. Πάμε και σε ένα άλλο μέρος όπου είναι καλό και ωραίο. Ωραία, φτάσαμε στο μέρος όπου θέλαμε. Είναι αυτό εδώ το μέρος. Έχει πάρα πολλές πάπιες. Είμαστε στο κέντρο της σημαίας της Ελλάδος. Δεν ξέρω το πόσο είναι. Εκεί έχει έναν καταράκτη που κάνει τη βασαρία. Δεν πειράζει, πάμε σε επόμενα μέρη. Εδώ πέρα είναι ακόμα ένα μέρος όπου έχει εκείνα εκεί τους αφρούς. Έχει πάπιες που είναι έξω. Εκεί είναι το ηλιοβασίλεμα. Εδώ είναι ένας κορμός που νομίζω ότι είναι 150 ετών. Μπορεί και 200. Εδώ τώρα μπορείτε να δείτε ένα πιο καλό πλάνο από πάπιες. Μιλάτες. Είναι σχεδόν δίπλα μου. Και εκεί πέρα έχει πάπιες που είναι έξω. Εκεί έχει και κάτι άλλο, αλλά δεν μπορούμε να πάμε να το δούμε. Εδώ πέρα γράφει λογικά για το δέντρο, που δεν είμαι σίγουρος γιατί είναι γιγαντιώδες, σαν το Growing Garden. Τελικά δεν λέει τίποτα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και εμείς μπορούμε να τα πούμε την επόμενη φορά.